Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Καλά ή καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Νατζούλη. Λοιπόν, για να πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται εδώ, γιατί την Κυριακή θα λέγαμε είχαμε ένα μπαράζ δημοσιευμάτων στον κυριακάτικο τύπο για το ποιες περιοχές αλλάζουν έδρες μετά την απογραφή και κυρίως μετά την οριστικοποίηση της απογραφής, τα οριστικά αποτελέσματα που θα τα ξέρουμε βεβαίως τον Δεκέμβριο. Δεν θα απέχουν σίγουρα πάρα πολύ από αυτά που μεταδώσαμε πριν λίγες μέρες. Αλλά για να δούμε, είναι τόσο σοβαρό? Όλα τα δημοσιεύματα, επιθυμίζω, θεωρούν ότι Καστοριά, Φλόρινα και Κοζάνη χάνουν μία έδρα με βάση τα αποτελέσματα της απογραφής. Ναι, είναι ανησυχητικά αυτά που ακούγονται γενικά. Βέβαια, να πολύ σωστά είπατε ότι το οριστικό ξεκαθάρισμα θα γίνει με τα οριστικά αποτελέσματα που θα γίνουν το Δεκέμβριο. Ναι. Και πάνω σε αυτό, δεν ξέρω αν είδε κάτι άλλο, αλλά εγώ ήδη εξέλαβα ότι είναι αλληλοσυγκρόμενα τα δημοσιεύματα. Δηλαδή, κάποια δημοσιεύματα παρουσιάζουν τα ζητήματα αυτά τραγικά για την περιφέρεια και κάποια άλλα πιο ήπια, όπως τα περιμέναμε. Νομίζω αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Εννοείται στο πόσος κόσμος έφυγε από την Καστοριά ή δεν ζει στην Καστοριά πια. Κοιτάξτε, όχι, όσον αφορά τις έδρες, βέβαια, εγώ και σε άλλη παρέμβασή μου δημόσια είπα ότι για μένα το μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδος είναι ότι μειώνει τον πληθυσμός. Και ακόμα πιο πολύ στη δική μας. Μα βγάλατε μια ανακοίνωση που λέτε και κάνετε μια παρένη στα νέα παιδιά να παντρευτούν και να τεκνοποιήσουν, έτσι το λέτε. Βεβαίως, ναι. Δηλαδή δεν είναι τόσο σημαντικό το αν η Καστοριά θα έχει μία, δύο ή τρεις έδρες. Μακάρι να έχει όπως είχε πριν τη δικτατορία τρεις. Μετά είχαμε μία και γίναμε δύο από το 85. Όσο περισσότερο τόσο καλύτερα, καμιά αμφιβολία. Αλλά πιο σημαντικό από αυτό δεν είναι η κατανομή του πληθυσμού μεταξύ των ομών της Ελλάδος. Είναι σημαντική το ότι υπάρχει αστικοποίηση. Πιο σημαντικό είναι να έχουμε κόσμο, να έχουμε ανανέωση του πληθυσμού, να έχουμε λιγότερους συνταξιούχους. Αυτό είναι το ζήτημα. Αυτό είναι το ζήτημα, αλλά αυτό προϋποθέτει μια βάση για την οικογένεια που είναι η δουλειά, για να μπορέσει να μείνει κάποιος στον τόπο και να συνεχίσει τη ζωή του εδώ, όσο δεν υπάρχει αυτό. Σωστά είναι όλα αυτά, σωστά είναι όλα αυτά. Δεν θα υπάρχει. Μην ξεχνάμε ότι πριν το 1980... οι γονείς μας, οι παππούδες μας που ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα κάνανε οικογένειες, κάνανε παιδιά. Άλλαξε η νοοτροπία. Υπάρχει έφεση σε μεγαλύτερη ευμάρεια, σε περισσότερη ευζοία. Αυτά είναι που κάνουν τους νέους μας να διστάζουν, αν όχι να μπορεί να έχουν περισσότερο. Ναι, γιατί έχουν αλλάξει και απαιτήσεις ζωής, όπως πολύ σωστά λέτε. Και στο παλιό χωριό μας η κάθε οικογένεια έκανε 10 παιδιά. Με φτώχεια, πόλεμο και πείνα. Μα εδώ δεν είναι. Αλλά οι απαιτήσεις ήταν. Αλλά οι απαιτήσεις ήταν πολύ μικρές για τη ζωή. Σήμερα δεν είναι τα ίδια πράγματα. Και ευτυχώς υπάρχουν αυτοί που είναι πολύ τεχνοί, πολύ πολύ λίγοι βέβαια σε όλη την Ελλάδα και αξίζουν τιμή και σεβασμό και ευγνωμοσύνη και βοήθεια από όλους μας. Αλλά εδώ τώρα πλέον δεν τεκνοποιούν τα παιδιά μας. Δεν κάνουν ούτε δύο μεσόωρο παιδιά. Δηλαδή πάρα πολλοί μένουν άγαμοι και άτεκνοι. Αυτό είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Τώρα, για να έρθουμε λίγο εδώ ακριβώς τι γίνεται τώρα. Εσείς έχετε πιστεί ότι η Καστοριά θα πάει σε εκλογές το 23. Προσέξτε μια διαφορά, φίλες και φίλοι. Αν οι εκλογές γίνουν πριν την ανακοίνωση των οριστικών αποτελεσμάτων της Ελστάτ για τον πληθυσμό και την απογραφή, τότε θα πάμε με δύο έδρες. Αν γίνουν οι εκλογές μετά την οριστική, θα λέγαμε, η πίνακα, θα πάμε με έναν ερωτηματικό. Αν θυμάστε καλά, νομίζω σας το έχω ξαναπεί πριν λίγους μήνες αυτό, ότι σε συζήτηση που είχαμε τον αρμόδιο, τον πιο αρμόδιο, μετά τον Πρωθυπουργό, Υπουργό Εσωτερικών, και λέω μετά τον Πρωθυπουργό, με την έννοια και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος που εκφράζει τον Πρωθυπουργό έκανε κάποιες δηλώσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Ο Υπουργός Εσωτερικών λοιπόν αρχές της χρονιάς είχε πει προσωπικά σε μένα ότι εφόσον αν γίνουν οι εκλογές το 22 θα γίνουν με την παλιά απογραφή. Ακριβώς. Αν γίνουν το 23 θα γίνουν με την καινούργια. Με την καινούργια απογραφή. Άφησε ένα διάστημα
1 Ιανουαρίου με 31 Μαρτίου ότι είναι στη διακριτική ευχέρεια της κυβέρνησης, ενώ από 1 Απριλίου και μετά είναι σίγουρα με την καινούργια απογραφή. Με τη δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου που είναι υπεράνω όλων πριν λίγες μέρες, ξεκαθάρισε ότι από τη στιγμή που έχει ξεκαθαρίσει ο Πρωθυπουργός ότι οι εκλογές θα γίνουν το 23, άρα και θα γίνουν με την καινούργια απογραφή. Και είναι λογικό. Μια κυβέρνηση σύγχρονη, μεταρρυθμιστική, δεν είναι δυνατόν να κάνει εκλογές το 23 με απογραφή που θα γραφτεί στην ιστορία σαν απογραφή του 21, όχι του 22, εγώ... άλλο πότε θα ανακοινωθούν τα οριστικά. Λοιπόν, εγώ του 21. Να ρωτήσω λοιπόν ευθέως, πιστεύετε ότι ένας νομός πάει καλύτερα και ότι σε συγκεκριμένη περίπτωση ο δικός νομός θα πάει καλύτερα με έναν ή με δύο βουλευτές? Σαφώς και είναι πολύ καλύτερο να έχουμε δύο βουλευτές. Μάλιστα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Τι σημαίνει να λοιπόν από εδώ και πέρα για το νομό μας? Διότι ας πούμε, κάνουμε μια υπόθεση θεωρητική. Όταν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία, θα υπάρχει, παραδείγματος χάρη, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Όταν δεν, από το νομό, όταν δεν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία, τι θα γίνεται σε εκείνη την περίπτωση, εάν και πάλι ο νομός βγάζει? Εννοείται ότι δεν θα έχει βουλευτή. Έτσι πως είναι τα πράγματα διαμορφωμένα, αυτό γίνεται. Όπως γινόταν και επί... Κύριε Νατσούλη, προσέξτε, μπορεί να σας κατηγορήσουν ότι όχι, προκαταλαμβάνετε την. Δεν προκαταλαμβάνω. Το ίδιο γινόταν. Πολίτη της Καστοριάς. Εκτός εάν τα πράγματα αλλάζουν τόσο πολύ που δούμε, και αυτό πρέπει να σας προβληματίσει, ότι αν και η Καστοριά πια θα πάψει να είναι το κάστρο της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό, εγώ πιστεύω ότι θα συνεχίσει να είναι, αλλά αυτό δεν έχει σημασία τι πιστεύω εγώ, σημασία έχει τι θα κάνουν οι πολίτες. Ναι. Δεν θεωρούμε κανέναν δεδομένο. Πρέπει να τους πείθουμε με τη στάση και συμπεριφορά να μας ψηφίζουν, όχι να τους θεωρούμε δεδομένους. Προσέξτε τι γίνεται και γι' αυτό που είπαμε τώρα. Ακόμη και στις εποχές που ήταν μία η έδρα για την Καστοριά και μέχρι το 85 που έγιναν δύο μετά. Αν το ρίξουμε μια ματιά στο νομό μας, βλέπουμε ότι επί Πασόκ, κύριε Τσικαλάγια, μπορούμε να την κάνουμε αυτή την αποτίμηση, έγιναν περισσότερα πράγματα στην Καστοριά από ό,τι έγιναν επί Νέας Δημοκρατίας. Ποτέ όμως το Πασόκ δεν ήταν πρώτο. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, γιατί το είπατε νωρίτερα, για να μην παρεξηγηθούμε. Αλλά... Αλλά είναι μια μεγάλη συζήτηση. Είναι μια μεγάλη συζήτηση. Γιατί είναι, ναι, μπορούμε να πάρουμε και επικίνδυνες ατραπούς σε μια συζήτηση. Γιατί μπορεί να βρεθεί κάποιος οπαδός του, ναι, του φαύλου καθεστώτος της δικτατορίας και να πει επί δικτατορίας έγιναν 1, 2, 3, 5 έργα. Δηλαδή επειδή, ναι, πρέπει να ψηφίζουμε να θέλουμε δικτατορία στην Ελλάδα. Έτσι, καταλάβατε. Ο πολίτης αποφασίζει κυρίως με βάση τη γενική πολιτική τοποθέτηση, κατεύθυνση της χώρας. Σωστά. Και μετά μπαίνει και στα τοπικά. Τι δημιουργία θα συμβαίνει, η ερώτηση είναι όμως θεωρητική. Μπορεί να συμβαίνει και το αντίθετο. Μπορεί, εγώ σας λέω, να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση και να βγαίνει η Νεοδημοκράτη στην Καστοριά. Μπορεί να είναι Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση και να βγαίνει ΣΥΡΙΖΑ στην Καστοριά. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτή η έλλειψη σε έναν κυβερνητικό βουλευτή, τι θα σημαίνει για το νομό? Να σας πω κάτι, για να το τελειώσουμε. Θα προτιμούσα εγώ να έχει ο νομός μας 60.000 πληθυσμό, ναι, και ας είχε ένα βουλευτή, παρά να έχει 40.000 που έχει και δύο βουλευτές. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε. Να είχε κόσμο, πολίτες, νέο κόσμο, και όχι τόσο, δεν είναι τόσο οι βουλευτές. Γιατί, το είπα και αλλού αυτό, σύμφωνα με το Σύνταγμα, οι βουλευτές στην Ελλάδα μπορούν να είναι από 200 έως 300. Ξέρετε, εδώ και 25 χρόνια γίνονται και αυτές οι συζητήσεις. Εάν μια κάποτε αποφασιζόταν από το πολιτικό σύστημα να ελαττωθούν οι βουλευτές σε όλη την επικράτεια, τότε εκ των πραγμάτων θα ήμασταν μονοεδρικοί. Επομένως, είναι σημαντικό, θέλω να παραμείνουμε με δύο έδρες, αλλά δεν είναι το καθοριστικό. Άλλα είναι τα σημαντικά. Για να το κλείσουμε όμως, εσείς από τις δικές σας πληροφορίες, έχει κλειδώσει η μονοεδρική της Καστοριάς? Έτσι που κάποια στιγμή να σας πω πίστεψα ότι νομίζω δεν έχει τελειώσει ακόμα το θέμα. Επειδή καταφέραμε και ξεπεράσαμε τον νομό Φλόρινας, θεωρούσα ότι αν χαθεί μία διεδρική στη Δυτική Μακεδονία, είναι λογικό να χαθεί στη Φλόρινα, δεν χαθεί στην Καστοριά. Ναι. Για να χαθεί και στη Φλόρινα και στην Καστοριά, θα πει ότι ισχύουν τα δημοσιεύματα της εφημερίδας Παραπολιτικά, που είναι έγκυρη εφημερίδα, τα οποία αναπαράχθησαν και από άλλα μέσα ενημέρωση. Ναι, ναι. Αλλά
επειδή είναι τελείως διαφορετική η μόνιμη κάτοικη με τα δημοτολόγια πολλές φορές, ναι, ας περιμένουμε το Δεκέμβριο, δεν θα ξεκαθαρίσει οριστικά. Ας περιμένουμε λοιπόν και τον Δεκέμβριο, ναι, ναι, θα δούμε. Πραγματικά, αλλά λέτε πάντως, ότι... Είναι πολύ μεγάλη πιθανότητα να είμαστε μονοεδρικοί. Και δεν θα είναι, λέτε, καλό αυτό για τον νομό ανεξάρτητα ποιος θα κυβερνά. Ναι, βέβαια. Θέλουμε να, μακάρι να συνεχίσουμε να είμαστε δύο βουλευτές. Από εκεί και πέρα, αν μείνει ένας, ο τόπος πάλι και η ιστορία θα προχωρήσει και αυτοί που θα είμαστε στα γεγονότα πρέπει να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να ανορθώσουμε. Θα το είναι πάλι πιο σκληρές οι μάχες λοιπόν αν μείνει μία έδρα? Ναι. Θα είναι πιο σκληρές οι μάχες όχι απλά των υποψηφίων μεταξύ διαφορετικών κομμάτων αλλά και του ίδιου ακόμη κόμματος? Γιατί το λέμε αυτό, γιατί στριμώχονται λίγο τα πράγματα και αριθμητικά στις λίστες. Αν θέλετε, μιας και με τσιγκλάτη, και ξέρετε ότι με τσιγκλάτη για να όλο βγάζετε και καμιά είδηση, ότι σαφώς και όταν είναι μόνο μία η έδρα, και ας μην θεωρήσουμε τώρα την Καστοριά που στις τελευταίες εκλογές η Νέα Δημοκρατία πήρε 50% ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε 27-28, και είναι μεγάλη απόσταση. Σε ελάχιστους νόμους είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές. Άρα λοιπόν, εφόσον θεωρητικά υπάρχουν πάρα πολλοί νομοί μονοεδρικοί που παίζεται η έδρα στις εκλογές, ανεβαίνει το βάρος και το κύρος του ψηφοδελτίου και η μάμχη μεταξύ των κομμάτων. Αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αν θέλετε, μάλιστα, και η ισχύ του ψηφοδελτίου της Καστοριάς θα είναι μεγαλύτερη εάν ξέρουμε ότι είναι μονοεδρική η περιφέρεια. Άσχετα αν είμαστε σε ένα νομό που παραδοσιακά η Νέα Δημοκρατία κερδίζει και με μεγάλη διαφορά το δεύτερο κόμμα. Ναι. Είναι σίγουρο ότι η Καστοριά δεν είναι γρεβενά που μια βγαίνει ο ένας, μια βγαίνει ο άλλος. Είναι σίγουρο ότι υπάρχει ένας σχετισμός δυνάμεων που πάλι έχει παγιωθεί για πολλές δεκαετίες. Που θα δούμε όμως πόσο εύκολα ή δύσκολα μπορεί να ανατραπεί. Έτσι. Θα δούμε και αυτό. Αυτό οι πολίτες θα αποφασίσουν. Το θεωρώ ότι, είναι αδύνατο να γίνει κάτι τέτοιο, αλλά. Αυτό δεν έχει σημασία τι θεωρώ εγώ. Σημασία έχει κάθε εκλογές έχουν τα χαρακτηριστικά τους τα ιδιαίτερα. Ναι. Άρα λοιπόν θα είναι τρεις υποψήφοι στα ψηφοδέλτια και όχι τέσσερις που θα είναι εδώ. Άμα είναι μονοεδρική, φυσικά. Θα είναι τρεις. Μια γυναίκα ή δύο γυναίκες και ένας άνδρας. Εκεί θα δούμε λοιπόν πώς θα διαμορφωθεί και αυτό. Γιατί άλλη δυναμική ή άλλη ανταγωνιστικότητα σε ένα ψηφοδέλτιο με τέσσερις και άλλη σε τρεις. Και μεταξύ, επαναλαμβάνω, των κομμάτων, όταν είναι μια έδρα, είναι μάχη υπερπάντων αγώνων. Ο ανταγωνισμός στο ψηφοδέλτιο του κάθε κόμματος, τουλάχιστον των θεωρουμένων δύο μεγαλύτερων, ναι, στο δικό μας κόμμα θα είναι μεγάλος όπως ήταν σε όλες τις εκλογές εντός του ψηφοδελτίου. Ναι. Από ψηφοδέλτιο με ψηφοδέλτιο εξυπακούεται ότι αυτή τη στιγμή, εάν γίνει η Καστοριά μονοεδρική, θα είναι μεγαλύτερος ο ανταγωνισμός από ό,τι ήταν στις προηγούμενες εκλογές που ξέραμε ότι τα δύο πρώτα κόμματα και ξέραμε σχεδόν εκτός το 12 του Μάιο που άλλαξε και είχαν πάρει την έδρα η ΑΝΕΛ, ότι ξέραμε τα δύο πρώτα κόμματα που φαινόταν πάντοτε ποια θα είναι, ότι θα πάρουν τις δύο βουλευτικές έδρες. Ναι. Θα δούμε, θα περιμένουμε λοιπόν από το Δεκέμβριο και μετά να δούμε τι θα γίνει. Φαίνεται πάντως να απομακρύνεται η περίπτωση των εκλογών για το 2022. Το ξαναλέμε. Εάν όμως γίνουν το 2022, τότε η Καστοριά για μια ακόμη σίγουρα φορά θα έχει. Έχουμε πολλές φορές από πέρυσι ότι οι εκλογές θα γίνουν το 2023 και επιβεβαιώνουμε μέχρι τώρα και νομίζω δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο για να αλλάζει αυτή τη σκέψη. Ωραία. Άλλοι βιάζονται να κάνουν εκλογές και λειτουργούν εξωθεσμικά. Τώρα, πάμε και σε ένα-δύο ζητήματα που είναι της απόλυτης καστοριανής επικαιρότητας. Αυτές τις μέρες και από την προηγούμενη εβδομάδα συζητάμε πάρα πολύ την αλλαγή σχεδιασμού ή την πρόθεση για αλλαγή σχεδιασμού από τον ΔΕΣΦΑ. Ενώ όλοι περιμέναμε, κύριε Τσικαλάγια, τον αγωγό του ΤΑΠ και να γίνει και το στην Ποριά εκεί το μηχανισμός της αποσυμπίωσης κτλ. Του φυσικού αερίου για να φτάσει κάποια στιγμή στα σπίτια μας, ξαφνικά βλέπουμε πρόθεση αλλαγή σχεδιασμού και μπαίνει και σε διαβούλευση να έρθει το φυσικό αέριο όχι μέσα από τον διερχόμενο αγωγό ΤΑΠ αλλά μέσα από φορτηγά LNG που θα φορτώνουν στη Ρεβιθούσα και θα ξεφορτώνουν στην Καστοριά. Εδώ λοιπόν βγήκε πολύ σκληρά και η κυρία Τελιγιώρη την προηγούμενη εβδομάδα και με δελτίο τύπου που είπε ότι δεν ξέρουν τι τους γίνεται και μάλιστα κατέθεσε και ερώτηση στη Βουλή για το ποιες είναι οι προθέσεις και γιατί έχουμε αλλαγή
του σχεδιασμού για το φυσικό αέριο της Καστοριάς με LNG που είναι πολύ πιο ακριβό από το φυσικό αέριο. Μάλιστα, όπως τονίζει εδώ και σε νέο δελτίο τύπου που έχει βγάλει προχθές, είναι πλέον ξεκάθαρο πως ο εμπεγμός των πολιτών της Καστοριάς σε όλους τους τομείς από τη Νέα Δημοκρατία δεν έχει τέλος. Τα είπε βέβαια και στην εκπομπή μας. Η απάντησή μου θα έχει δύο σκέλη. Πρώτον, θα μπορούσα να πω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και η προηγούμενη κυβέρνηση και η εκπρόσωπός του, οι συνάδελφοι στη Βουλή, εντός εισαγωγικών αυτό και χαριτολογώντας, δεν δικαιούται να ομιλεί για το θέμα, γιατί έχω αποδείξει πολλές φορές ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και η προηγούμενη περιφερειακή αρχή δεν είχαν στα άμεσα πλάνα τους να αποκτήσει φυσικό αέριο η Καστοριά και η Δυτική Μακεδονία. Μα το αντίθετο λένε, κύριε Τζιγαλάκη, το αντίθετο λένε. Λένε ότι μετά από 3 χρόνια καθυστέρηση η Νέα Δημοκρατία ξεκίνησε. Ψεύδονται ασυστόλως και ξαναθυμίζω Μάρτιο του 2018, όταν με παρεμβάσεις μου ήρθε ο Υπουργός, επειδή είχαν ανακοινώσει τότε φυσικό αέριο για Δυτική Μακεδονία και η Καστοριά δεν ήταν μέσα ούτε η Δυτική Μακεδονία, τον ξεσηκωμό που είχα σημάνει και έγινε εκείνη η σύσκεψη, θυμίζω τη σύσκεψη στο Δημαρχείο την άνοιξη του 2018. Από εκεί και μετά άρχισαν να μιλάνε πρώτη φορά για φυσικό αέριο στην Καστοριά. Το κλείνω αυτό. Επί της ουσίας, εμείς κοιτάμε την παρούσα πολιτική πραγματικότητα. Τώρα, θέλω να σας πω ότι ζούμε περίοδο ανακατατάξεων μετά τον πόλεμο που ξέσπασε το Φεβρουάριο στην Ουκρανία. Βλέπετε τι γίνεται παγκόσμια. Βλέπετε ότι η χώρα μας, ενώ είχε σημάνει πρώτη την απολιγνητοποίηση, ότι θα έχει ολοκληρωθεί σε μεγάλο βαθμό το 23 και μια μονάδα μόνο θα μείνει μετά, αναγκαστικά από τη στιγμή που η Ρωσία κλείνει ή απειλεί να κλείσει τη Στρόφιγγα είτε στο φυσικό αέριο είτε στο πετρέλαιο, κάποιες, όπως ανακοινώθηκε από την κυβέρνηση, κάποιες λιγνητοπαραγωγικές μονάδες θα συνεχίσουν να ενεργούν. Εξυπακούεται αυτό. Πάντα έχεις σχέδιο Β, σχέδιο Γ. Αυτό που σας λέω δεν σημαίνει ότι είναι δυνατόν να αναθεωρήσουμε το πλάνο που είχαμε, ότι μέχρι το 23 θα έχουν ολοκληρωθεί τα δίκτυα Καστοριά, Μανιά και Άργος Οριστικού. Εσείς πιστεύετε ότι θα έχουν ολοκληρωθεί μέχρι το 23 με τους ρυθμούς που πάμε? Ναι. Κύριε Τζιγαλάκη, επειδή να το βάλω και αυτό το θέμα. Με ένα συνεργείο που δουλεύει μια εδώ, μια εκεί και μια παραπέρα, πιστεύετε ότι θα τελειώσει το 23 αυτό το δίκτυο? Αν θέλεις να ασχοληθούμε σοβαρά, θα σας πω. Πόσα άτομα δουλεύουν στο συνεργείο? 5, 6 άτομα? Δεν είμαι αρμόδιος 7, να πω 8. Πόσο δουλεύουν. Ξέρω όμως ότι, τελείωσε το δίκτυο στο Μανιάκι, ότι τώρα σκάβουν στο Άργος Οριστικό. Δεν τελείωσε το δίκτυο στο Μανιάκι, τελείωσε η κεντρική διέλευση του κεντρικού αγωγού. Τα παρακλάδια για να πάνε στα σπίτια πού είναι? Πότε θα τελειώσουν αυτά? Όλα θα γίνουν στην ώρα τους. Μην έχετε καμιά αμφιβολία. Χθες μιλούσα με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο, τον κύριο Τσάκα. Συζητήσαμε και για πρέπει το είναι, θέμα. Κύριε Τζιγκαλάγια, 8 άτομα δουλεύουν. 8 άτομα δουλεύουν και εδώ πάνω σε μένα τώρα που βάζουν μόνωση. Δηλαδή δεν γίνεται έτσι. Πού να τελειώσουμε 8 άτομα όλο αυτό το σύστημα? Θέλουμε κόσμο να δουλεύουν, πολλά συνεργεία για να σκαφτεί όλη η Καστοριά, όλο το Μανιάκι, όλο το Άργος. Δεν είναι μόνο ο κεντρικός αγωγός που θα έρθει από το Μανιάκι, Νταϊλάκι, Καλυθέα για να πάει σε όλο τον νομό. Ο ΔΕΔΑ έχει αναλάβει την υποχρέωση μέχρι τέλος του 23 και λέει ότι θα είναι και νωρίτερα τέλος του 23. Θα υπάρχουν όλοι οι αγωγοί που θα οδηγούν έξω από τα σπίτια των τριών μεγάλων πόλεων. Εγώ μαζί σας είμαι και θέλω να σας πιστέψω. Αλλά με τον ρυθμό που πάμε δεν το βλέπω. Δεν μπορώ να κρίνω εγώ αν ο ρυθμός ή ο σχεδιασμός πώς πρέπει να είναι. Υπάρχει συμβατική υποχρέωση την οποία δεσμεύονται και εγώ πιστεύω θα την τηρήσουν απόλυτα. Μακάρι. Τώρα, για το άλλο το μεγάλο θέμα που λέτε, για το από πού θα πάρουμε. Από πού θα πάρουμε τώρα αέριο, λοιπόν? Ο σχεδιασμός μέχρι τώρα είναι φυσικό αέριο, θα παίρνουμε με έξοδο που θα γίνει από τον ΤΑΠ. Ναι. Βοριά. Και εγώ θα σας ρωτήσω το εξής. Τι εμποδίζει το ΔΕΣΦΑ να κάθει τον σταθμό από συμπίεση στην Ποριά φέτος και μας πάει από μήνα σε μήνα και από το 23 από την άνοιξη φθινόπωρο, καλοκαίρι και χειμώνα? Λοιπόν, να σας πω τώρα για να το κλείσω. Γιατί δεν γίνεται τώρα λοιπόν, σήμερα, ο σταθμός από συμπίεση? Επειδή πήγε τι η ώρα πειράζει? Και δεν πρέπει να ταλαιπωρήσουμε άλλο τους πολίτες χωρίς να το φέρνουμε γύρω-γύρω. Να σας πω το εξής. Ήδη επικοινώνησα με στελέχη του ΔΕΣΦΑ. Μετέφερα την έντονη ανησυχία της κοινής γνώμης για τα δημοσιεύματα
Παραλαμβάνω για τα δημοσιεύματα ότι δεν θα μεταφέρεται το φυσικό αέριο με έξοδο από τον ΤΑΠ στην Ποριά, αλλά θα μεταφέρεται με φορτηγά, αυτό που είπατε. Με μα δεν είναι δημοσιεύματα, έχει βγει και σε διαβούλευση αυτό το πράγμα από τον ΔΕΣΦΑ, δεν είναι δημοσιεύματα. Και πριν από λίγο, πριν μιλήσουμε, που μιλούσαμε τη διευθύντρια επικοινωνίας του ΔΕΣΦΑ, διεμήνυσα ότι και εγώ και η Καστοριά δεν πρόκειται να αποδεχθεί άλλες λύσεις σαν πρωτεύουσες για τον τρόπο που θα γίνεται η μεταφορά. Θα μιλήσω εντός της ημέρας και με υψηλόβαθμο τον διευθύνοντα σύμβολο, τον κύριο Καλλιγά. Η θέση μου είναι ξεκάθαρη, την οποία διεμήνυσα χθες και στον κύριο Τσάκα της ΔΕΔΑ, που συμφωνεί και αυτός, και μίλησα με τον Διευθυντή του Γραφείου του Υπουργού Περιβάλλοντος, αφού μίλησα πριν με τον Αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Παπαθαμάση, με τον οποίο τα συζήτησα αυτά. Εξυπακούεται ότι θα ήταν αστείο να μεταφέρεται το φυσικό αέριο με άλλο τρόπο και όχι με τον αγωγό του ΤΑΠ, ο οποίος αγωγός ΤΑΠ φέρνει αζέρικο αέριο, δεν είναι ρωσικό το αέριο. Φυσικά και η κυβέρνηση και οι εταιρείες οι τεχνικές, οι οποίες δουλεύουν με έργα που παίρνουν από το ελληνικό κράτος, πρέπει να έχουν πλάν B και πλάν C για όλα τα ενδεχόμενα, όλους τους κινδύνους και τα λοιπά. Εμείς δεν θα είχαμε, κύριε Τζικαλά, για καμία αντίρρηση να είναι και LNG, αν ήταν φθηνότερο από το ΝΤΑΠ. Γιατί το LNG, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ ακριβότερο από το φυσικό αέριο. Άρα λοιπόν, συμφωνώ μαζί σας, συμμερίζουμε τις ανησυχίες και όλα αυτά είναι μέσα στη συζήτηση, δεν έχει τελειώσει ακόμη τίποτα. Ισχύει η δέσμευση της κυβέρνησης ότι μέχρι τέλος του 2023 θα μπορούν τα χιλιάδες σπίτια και επιχειρήσεις της Καστοριάς, του Άργους Οριστικού και του Μανιάκη να συνδεθούν με το φυσικό αέριο. Ελπίζουμε λοιπόν να δούμε και άμεσα κίνηση από τον ΔΕΣΦΑ να πάρει σαφέστατη θέση αν θα κατασκευάσει το σταθμό αποσυμπίεσης στην Ποριά. Ο σταθμός αποσυμπίεσης σημαίνει ΤΑΠ. Αν δεν γίνει σταθμός αποσυμπίεσης, σημαίνει φορτηγά από τη Ρεβιθούσα. Με ό,τι αυτό σημαίνει επιπλέον κόστος για όλους μας. Και αυτό δεν θα το ανεχθεί κανείς. Να είστε βέβαιος ότι και εγώ και άλλοι θα υπερασπιστούμε μαχητικά το αυτονόητο δικαίωμα αυτό που λέτε. Δηλαδή να κατασκευαστεί ο σταθμός αποσυμπίεσης στην Ποριά και να γίνει όπως το προβλέπαμε. Βεβαίως να υπάρχει και δεύτερο σχέδιο. Μπορεί να γίνει κάτι με το αζέρικο το φυσικό αέριο. Καμιά αντίρρηση. Κύριε Τζικαλάγια, δεν θα είχα καμία αντίρρηση. Να διαλέγουμε σαν καταναλωτές να υπάρχει ανταγωνισμός. Και ο ΤΑΠ μέσα με το φυσικό αέριο και το LNG. Και κύριε οτιδήποτε Νατσούλη, άλλο υπάρχει. Να διαλέγουμε. Να υπάρχουν Νατσούλη, όλα όμως. Όχι μόνο μαζί, το LNG. Είμαστε μαζί, εγώ, εσείς και οι ακροατές. Είμαστε στο ίδιο μετερίζι, από την ίδια μεριά. Ωραία. Άρα λοιπόν, για να δούμε εδώ τι θα συμβεί στο τέλος, μια και είμαστε από την ίδια μεριά. Βεβαίως. Τι θα συμβεί στο τέλος. Λοιπόν, κλείνοντας κάτι για τους γουναράδες. Βγάλατε και ένα προσχέδιο πριν μια εβδομάδα, 10 μέρες, για το οποίο ο κ. Τσούκας είχε κάποιες αμφιβολίες και κάποιες, πώς να το πω, επιφυλάξεις, αν είναι έτσι τα πράγματα. Από την άλλη, βλέπουμε το εξής, βλέπουμε ότι έρχεται όντως ένα σχέδιο ενίσχυσης των γουναράδων λόγω πολέμου στην Ρωσία, αλλά έρχονται και αντιδράσεις κόσμου που λέει ότι επειδή στην Καστοριά εξαρτώμαστε από τον κλάδο της γούνας και τα υπόλοιπα επαγγέλματα, ποτέ δεν υπήρξε μια πρόνοια και για τους υπόλοιπους, γιατί τραβάνε ζόρι οι γουναράδες λόγω πολέμου στη Ρωσία, αλλά τραβάμε και εμείς ζόρι γιατί έχουν το ζόρι οι γουναράδες. Εμάς θα μας σκεφτεί κανένας. Όλους αυτούς γνωρίζετε πολύ καλά ότι η κυβέρνηση έλαβε πάρα πολλά μέτρα αυτά τα χρόνια της πανδημίας και του πολέμου να στηρίξει τον κάθε πολίτη και την κάθε επιχείρηση. Αυτά τα προγράμματα ήταν είτε μετάθεση των υποχρεώσεων, των ασφαλιστικών και φορολογικών υποχρεώσεων των πολιτών και των επιχειρήσεων, ήταν διάφορες προκαταβολές μη επιστρεπτές και επιστρεπτές. Σωστά, αλλά εξιντάρια δεν ήταν όμως. Εξιντάρια μια, εξιντάρια δύο, ξανά εξιντάρια, ξανά εξιντάρια. Ήταν τα χρήματα από την περιφέρεια που δόθηκαν. Μπορεί να γίναν και κάποια μικρολάθη και κάποιες αδικίες, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Και συνεχίζεται. Και τώρα έρχονται άλλα εξιντάρια. Αυτό που ακούτε τώρα. Αυτό λέμε. Το εξιντάρι θα είναι το ανώτερο πλαφόν. Δηλαδή για να πάρει κάποιος 60 θα πρέπει να είχε δαπάνες 120. Ναι. 120.000. Αυτό είναι το ταβάνι. Σκεφτείτε όμως κάποιοι από τους μεγάλους που έχουν 500.000 σε ένα εκατομμύριο τζίρος, άρα κανένας δεν θα πάρει πάνω από 60.000. Κάποιοι θα πάρουν 5, 10, 20, 50.000, γιατί το νούμερο είναι πολύ μεγάλο, είναι 20 εκατομμύρια ευρώ.
που θα δοθεί μόνο στους γουναράδες. Με 10% μείωση του τζίρου μεταξύ 19 και 21. Αυτήν λοιπόν την αντίστοιχη βοήθεια ζητούν και οι άλλοι κλάδοι που εξαρτώνται από την γούνα για το αν πηγαίνει καλά ή όχι. Αυτό λοιπόν ζητάμε από εσάς. Πραγματικά η γούνα είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για όλα τα επαγγέλματα στην Καστοριά. Όταν αρρωσταίνει, αρρωσταίνουμε όλοι. Και εκεί λοιπόν που αρρωσταίνουμε όλοι, να τους πείτε στην Αθήνα ότι και αυτοί οι υπόλοιποι που αρρωσταίνουν έχουν επίσης ανάγκες και προβλήματα. Ξέρουν πολύ καλά όλοι οι υπόλοιποι και τις παρεμβάσεις που κάνω για να εξαιρούνται τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος της Καστοριάς και όσον αφορά την, τα τραπεζοκαθίσματα δίπλα στη λίμνη, που είμαστε η μοναδική περίπτωση που είμαστε η πιο αστική λίμνη της Ελλάδος, η λίμνη της Καστοριάς και όλα αυτά. Δηλαδή συνεχώς γίνονται προσπάθειες. Το ζήτημα είναι ότι να στρέψουμε περισσότερο το ενδιαφέρον μας στον τουρισμό. Αυτό είναι που θα δώσει περισσότερη δουλειά στα καταστήματα, στα εστιατόρια, τις καφετέρειες και τα μπαρ και όλα αυτά τα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Τα οποία πάντως πριν λίγες μέρες ένδειξη διαμαρτυρίας δεν πήγαν στην συνάντηση στο επιμελητήριο, όπως. Ξέρετε πολύ καλά ότι επειδή από μικρός έχω μάθει να αγωνίζομαι και να συμμετέχω και σε δημόσιες διαμαρτυρίες, ότι δεν με ενοχλεί καθόλου αν έστω και με έναν τέτοιο τρόπο ένας κλάδος εκφράζει την αγωνιστικότητα. Το θέλω να υπάρχει αγωνιστικότητα και διεκδίκηση. Λίγο πριν μιλήσω μαζί σας, ήταν εδώ το Σωματείο Γονοργατών. Συζητούσαμε για διάφορα θέματα. Είχαμε επικοινωνία με το επιμελητήριο για την πιστοποίηση του επαγγέλματος, για προγράμματα που είναι να τρέξουν. Αυτό που προσπαθούμε την επαγγελματική σχολή του ΟΑΕΔ να την κρατήσουμε όρθια. Γιατί να γνωρίζουν οι ακροατές σας ότι από τις τρεις σχολές που έχει η επαγγελματική σχολή, στη σχολή της Γούνας δεν γράφτηκε κανείς μαθητής για τη νέα χρονιά. Γράφτηκαν 7 για τους βοηθούς νήπιο βρεφοκόμων και 3 για τους διοικητικούς υπαλλήλους. Και ζητάω τώρα από την κυβέρνηση, από τον ΟΑΕΔ, να κάνει και μια σχολή βοηθών φαρμακείου. Και το λέω αυτό γιατί, και ευχαριστώ που με φιλοξενείτε, γιατί μου παραπονέθηκε η επαγγελματική σχολή του ΑΕΔ εδώ, το δικό μας γραφείο και η δικιά μας σχολή, ότι δεν είχε αυτά τα τοπικά μέσα ενημέρωση στην επικοινωνία που έπρεπε να μάθουν δηλαδή οι νέοι. Α, μισό λεπτάκι, για να μην το γενικεύουμε, εδώ ήταν, μισό λεπτάκι, μάλλον αφορά τους άλλους. Και όχι εμάς, διότι εμείς την είχαμε και μάλιστα και για πολλές ώρες τη διευθύντρια εδώ στην εκπομπή μας. Ωραία, για πολλή ώρα. Να πω λοιπόν αναλυτικότατα. Άρα λοιπόν και η κυρία Διευθύντρια να διευκρινίζει κάθε φορά. Όχι, όχι, ότι... δεν είπε. Όχι. Εμείς το παίρνουμε προσωπικά πολλές φορές. Γιατί μας παίρνει μπάλα όλους. Είναι και πολύ δημοφιλής, κύριε Νατσούλη. Λοιπόν, θα λέει λοιπόν η κυρία Διευθύντρια ότι κανένα μέσο πλην του ΤΑΔΕ. Που ασχολήθηκε μαζί μας. Ξέρετε, είμαστε και σε μια μεταβατική περίοδο. Συνταξιοδοτήθηκε η διευθύντρια, θα υπάρξει νέα διευθύντρια. Θέλω λοιπόν να πω, μάλιστα, να ζητήσω από εσάς να ακούσουν και άλλοι συνάδελφοί σας, να επικοινωνήσουμε, να γνωστοποιήσουμε δηλαδή στους νέους μας ότι στις επαγγελματικές σχολές παίρνουν μια πιστοποιημένη εξειδίκευση, μαθαίνουν κάτι σημαντικό και μάλιστα πληρώνονται όταν είναι ακόμη και φοιτητές. Δεν ξέρω κάπου αλλού, ελληνικό πανεπιστήμιο, πρώην ΤΕΗ, μεταπτυχιακό, οτιδήποτε που να είναι να πληρώνεσαι κιόλας. Σε όλα ξοδεύεις, πληρώνεις. Άρα λοιπόν, ας το δουν αυτό οι συμπολίτες μας, οι νέοι. Λοιπόν, αυτά λοιπόν και για τον κλάδο. Βέβαια, στις ευχαριστήσεις Ομοσπονδίας βλέπω ότι αποουσιάζεται μόνιμα, κύριε Τζικαλάκη. Δεν ξέρω αν και γι' αυτό αν το παρατηρήσατε. Σύ είπας. Α. δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσταν στην εκπομπή μας. Καλή σας ημέρα. Αυτά λοιπόν και με τον κύριο Τζικαλάκη, βουλευτή Νέας Δημοκρατίας. Συζητήσαμε και το θέμα της μονοεδρικής και το τι μπορεί να συμβαίνει, σημαίνει όλο αυτό. Για να δούμε λοιπόν πώς θα πάνε τα πράγματα αν οι εκλογές γίνουν το 23, τότε λογικά πρέπει να θεωρείται δεδομένο, εκτός συνταρακτικού, τρομακτικού απρόπτου, ότι η Καστοριά θα συνεχίσει 2-2 βουλευτές. Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς, centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.